λες ρε Χαριτόπουλε, τώρα έγινες John Harris, ε! Γιάννης Χαριτόπουλος στην Αμερική τους πέφτει πολύ μεγάλο, εκεί... Time is money. Πάντως και εγώ είμαι έξαλλη με τον Μάθο Τζον. Τόσο καιρό μαζί και να μην μου έχει πει ότι έχει παλιό συμμαθητή διάσημο σκηνοθέτη. Όχι, όχι, ακόμα διάσημο, αλλά προς τα εκεί στοχεύω. Οι τρεις πειραματικές ταινίες που έχω κάνει θεωρήθηκαν πολύ ιδιαίτερες. Α, Τζον, πρέπει να συνεργαστούμε οπωσδήποτε μαζί. Γιατί και εγώ ό,τι έχω κάνει είναι πάρα πολύ ιδιαίτερο. Λες για εκείνη την παράσταση που συμμετείχε στις Κουκουβάουνες. Όχι απλά Κουκουβάουνες, Μάνθο. Πώς λέμε, off Broadway. Οφ, Κουκουβάουνες. Και τώρα, Τζον, τι σκέφτεσαι να κάνεις κάτι εδώ? Έχω συλλάβει ένα απίστευτο project που θέλω να το προσφέρω στη χώρα μου. Έχετε δει την ταινία Truman Show? Βέβαια, που είναι ένας τύπος που τον κινηματογραφούν 24 ώρες το 24ωρο, χωρίς να το ξέρει, και το βλέπουν live σε όλη τη τηλεόραση. Καλά, τρομερή φαντασία. Λοιπόν, αυτή τη φαντασία σκέφτομαι να κάνω πραγματικότητα. Δηλαδή, να παγιδεύσεις με κάμερες κάποιο πρόσωπο και μετά να το προβάλλεις ζωντανά στο Πανελλήνιο. Προσφέρομαι, Τζον, παγίδευσέ με. Ας απολαύσει επιτέλους το Πανελλήνιο, το Peggy Show. Μα το πρόσωπο δεν πρέπει να ξέρει για να είναι αυθόρμητες οι αντιδράσεις του. Εσύ τώρα πια ξέρεις. Εξάλλου ψάχνω ένα ιδιόρυθμο άνθρωπο, μια περίεργη περσόνα, μια μούρη. Για να έχει περισσότερο καλλιτεχνικό ενδιαφέρον το αποτέλεσμα. Γίνεται πιο ενδιαφέρον από μένα. Μα είναι απέσιο να βλέπουν οι άλλοι τη ζωή σου χωρίς να το ξέρεις. Φαντάσου δηλαδή τώρα εμένα να με έβλεπε η Peggy με. Με. Με όλους αυτούς τους συνεργάτες στη δουλειά συνέχεια σε meeting. Άσε, Τζον, εμένα η δική μου ζωή είναι σκέτη ρουτίνα. Δουλειά, σπίτι, Peggy. Peggy, σπίτι, δουλειά. Εκείνος ο συμμαθητής μας, ο Κωνσταντίνος, κατακουζινός, ε. Τρομερή μουρή. Α, μιλάμε περιπτωσάρα, αλλά και αυτού η ζωή πολύ flat. Ανιαρή, χωρίς συγκρούσεις. Ήταν, γιατί η ζωή που ζει τώρα είναι τίγκα στις συγκρούσεις. Έχεις τρελαθεί! Θα με φωνεύσεις κιόλας! Εσύ δεν μου είπες να πετάξω το πιάτο! Σου είπα να πετάξεις τα πιάτα στον κάλαθο των αχρήστων, γιατί έχεις να τα πλύνεις ένα μήνα και δεν απολυμμένονται με τίποτα! Τι να σου πω, Κωνσταντίνο μου, την άλλη φορά να είσαι πιο σαφής! Ωραία, θα γίνω πιο σαφής! Στη χαμερή καιρή παρή κασόνα. Απαιτώ να μην ξαναδώ λιωμένα βούτυρα στο τραπέζι μου και μου χρειάζεται ένα τυριά στο ψυγείο μου! Γιατί ρε, έχεις πρόβλημα με το ροκφόρ! Μα αυτό δεν είναι ροκφόρ! Αυτό είναι φέτα που μεταλλάχτηκε σε ροκφόρ! Αλλά τόσο βλάκα είσαι! Άκουρε τη σκέψη μου, όχι, πρόσεξε το σκεπτικό μου. Αγοράζεις τη φέτα φθηνότερα. Την αφήνεις, γίνεται και ροκφόρ, οπότε έχεις διπλό κέρδος, ρε. Εγώ είμαι μέσα στο πνεύμα της οικονομίας. Το πνεύμα που έχεις μέσα σου, Ελένη, δεν είναι το πνεύμα της οικονομίας, είναι το πνεύμα του εξαποδό. Και εξαποδό επιτέλους! Εσύ εξαποδό επιτέλους, γιατί εσύ είσαι ο Σατανάς. Αλλά θα φέρω ρε εξορκιστή να σου κάνουν εξορκισμό και την έχεις δει την ταινία, ε! 17 στροφές θα κάνει η κεφάλα σου. Βλάσφημη γκαρσόνα. Άστο, ρε. Οικία Κωνσταντίνου Κατακουζινού. Οικία Ελένης Βλαχάκη. Οικία Κωνσταντίνου Κατακουζινού μόνο. Παρακαλώ. Τζον Χάρις. Τι Τζον Χάρις. Ιωάννη, εσύ είσαι φίλτατε. Πόσο καιρό έχω να σε ακούσω, φίλε μου. Και γιατί έκανες το όνομά σου ξενόφερτο. Ταινίες. Πώς παρακολουθώ κινηματογράφο, ναι. Η τελευταία ταινία που είδα ήταν εκείνο το θαυμάσιο, τον Μπεν Χουρ. Αλλά τώρα ζω σε ένα απέσιο αχούρ. Αλλά πώς τη σκέφτεσαι τέτοιες εξυπνάδες, βλάκας άνθρωπος. Μου έχεις κάνει κατάπληξη. Άστα, παλαιέ μου συμμαθητά. Ζω μια απίστευτη ιστορία. Ο θείος μου άφησε δύο διαθήκες και... Ρε, βρε, καλό στο ματινάκι. Την αγαπημένη μου φιλενάδα. Το καμάρι του Μαρουσιού. Που τώρα θα πάει μες στην κουζίνα να πλύνει τα πιάτα, γιατί κατά κουζίνα έχει λυσάξει. Να σου και λίγο νοικοκυριοκόριτσο, βρε Ελένη, πώς θα παντρευτείς. Εντάξει, ρε Ματίνα, μα είναι παντρευτό. Θα φωνάζω εσένα που δεν θα έχεις παντρευτεί ακόμα, να μου κάνεις δουλειές. Μ, αυτό ήταν τρομερή κακία, Ελένη. Εγώ σου φέρα λίγο κέικ να σε γλυκάνω και εσύ με πικραίνεις. Φεύγω. Όχι. Να μείνω. Να μείνει το κέικ, εσύ μπορεί να φύγεις. Δεσποινής Ματαρινάκη, τι βλέπω, μας φέρετε κέικ, πολύ ευγενικό. Θα δοκιμάσετε επιτέλους το γλυκό μου, κύριε καθηγητά. Εγώ, να δοκιμάσω γλυκό και δικό σας, ουδεπόποτε. Απλώς περιμένω ένα φίλο και το κέικ θα μου χρειαστεί. Ωραία, τότε θα κάνουμε σουέρε. Όχι, δεν καταλάβατε, Δεσποινής Ματίνα, είπα το κέικ θα μου χρειαστεί. Εσείς δεν θα μου χρειαστείτε, πηγαίνετε. Τι αχάριστος ρε που είσαι, τι αχάριστος. Ματίνα, μην τον ακούς, εδώ θα μείνεις, θα πας μέσα στην κουζίνα να πλύνεις τα πιάτα. Δεσποινής Βλαχάκη, ούτε εσείς καταλάβατε, φοβούμαι. Είπα περιμένω ένα φίλο για την ακρίβεια παλαιό συμμαθητή. Οπότε και η Δεσποινής Ματίνα, αλλά και εσείς πρέπει να εξαφανιστείτε ως ονούπο. Ως ονούπο να πάει να πνιγείς.
Άκου να εξαφανιστώ από το δικό μου το σπίτι. Εδώ θα κάθομαι στη μεριά μου και θα τα λέμε εμείς με τη Ματίνα. Δεν σπινείς, βλαχάκι. Το σαλόνι είναι μονίμως κατηλημένο από εσάς και τους φίλους σας. Σήμερα είναι μία από τις ελάχιστες φορές που ζητώ αυτό το χώρο για να δεχτώ ένα δικό μου φίλο. Συγγνώμη, όταν έρχονται οι φίλοι μου, εγώ σε διώχνω. Όχι, εγώ σε διώχνω, μόνο σου φεύγεις. Μα η δική σου φίλη να πέσει. Γιατί η δική σου τι θα είναι, φαντάζομαι τώρα τι θα είναι αυτός που θα έρθει, Παναγία μου. Σας πληροφορώ ότι πρόκειται για ένα σκηνοθέτη, ο οποίος από ό,τι ακούω κάνει λαμπρίν καριέρα στην Αλοδαπίν. Πρέπει να το γνωρίσω εγώ που είμαι και φιλότεχνος. Είναι παντρεμένος, τι ζώδιο είναι? Να το! Θα γίνω ρεζίλη στον άνθρωπο. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Φύγετε, όπου να είναι θα έρθει. Με πήρε τηλέφωνο το κινητό του. Πρέπει να είναι εδώ κοντά κάπου. Να το ήρθε. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Πηγαίνετε τουλάχιστον στην κουζίνα. Πηγαίνετε στην κουζίνα. Πηγαίνετε. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, είπα. Ματινά, τον έχω γραμμένο, Τον έχω γραμμένο. Κάτσε εδώ, άραξε. Φέρνω μαχαιροπύρουνα και πιάτα να τσακίσουμε το κέι. Πέρασε, αγαπητέ μου, πέρασε. Κωνσταντίνε, Κωνσταντίνε, πόσο χαίρομαι που σε βλέπω. Και εγώ χαίρομαι που σε βλέπω, αγαπητέ μου, Χριστό, αδερφέ, αλεκτού μακρόθεν. Γιατί με τους αναγκαλισμούς και τους ασπασμούς μεταδίδονται τα μικρόβια. Ίδιος και απαράλλαχτος. Και εξωτερικά δηλαδή. Ο Κωνσταντίνος από μικρός ήταν σε κολόγρια. Ελένη, σου είπα να εξαφανιστείς. Αλλά εσύ βέβαια δεν άκουσες γιατί είσαι Ελένη. Είναι η περίπτωση που σου έλεγα στο τηλέφωνο, αγαπητέ. Πάμε στη βιβλιοθήκη μου. Μαμά, Κωνσταντίνε, εσύ ήσουν πάντα ευγενής. Δεν θα με συστήσεις τις κυρίες? Δεν υπάρχουν κυρίες για να σε συστήσω, φίλτατε. Υπάρχει μια χαζογκαρσόνα και μια χαζοχαζή. Πού να τη βρει την ευγένεια, κυρία μου, ο Κωνσταντίνος? Όλη μέρα μελετάει το αποχετευτικό σύστημα στο Βυζάντιο. Το μυαλό του έχει γίνει βόθρος. Η Μιώνα! Πάμε στη βιβλιοθήκη μου, η Μιώνη. Η Ιωάννη. Εγώ θα συστηθώ. Ματίνα Μανταρινάκη, δημόσιος υπάλληλος και φιλότεχνος. Έχετε δει από κοντά το Λεωνάρδο Ντικάπριο? Όχι. Μήπως τον Χάρισον Φόρντ? Ούτε. Καλά, ο Χάρισον Φόρντ δεν με νοιάζει, είναι παντρεμένος. Εσείς? Χριστέ μου και Παναγία μου, πάμε στη βιβλιοθήκη, αγαπητέ. Όσο παραμένουμε εδώ, αυτά τα θήλαια θα σε φέρουν σε ακόμη δυσκολότερη θέση. Όχι. Προτιμώ εδώ. Θέλω να σε παρατηρήσω με τη συγκάτοικό σου. Δηλαδή, έχω να σε δω τόσα χρόνια. Θέλω να δω πώς ζεις. Μεταβίαζω. Άλλωστε τη θέση μου θα είχε αποθάνει από τη συνύπαρξη με τη χειδεωτέρα ύπαρξη αυτού του πλανήτη. Ως εδώ ήτανε. Με προσβάλλεις μια, με προσβάλλεις δυο. Ξέρεις τι σου κάνω, ρε? Θα σε κάνω λίπασμα για τα κυπαρίσια. Ελένη! Υπέροχο, καταπληκτικό, αλλά μην τον σκοτώσεις ακόμα. Αυτή είναι σκηνή για να τη δει όλη η Ελλάδα. Ορίστε. Θέλω να πω, άμα φτάσετε στο φωνικό, θα σας δει όλη η Ελλάδα. Στις ειδήσεις εννοώ. Γεια σταθείτε, ρε παιδιά, σταθείτε. Εντάξει, μπορεί να έχουν μεγάλη φάση ο Κωνσταντίνος με την Ελένη, αλλά είναι ανήθικο να βγάλουμε τη ζωή τους στο γυαλί εν αγνία τους. Κουραστικές αντιλήψεις. Η τέχνη δεν γνωρίζει όρια και φραγμούς. Μα μόλις καταλάβουν ότι προβάλλει τη ζωή τους live, θα γίνουν τρελοί. Ο Βυζαντινοτέτιος μπορεί και να σε σκοτώσει. Πάντως, οπωσδήποτε θα σου κάνουν μήνυση. Για μηνύσεις θα κάνουν και αποζημίωση θα πάρουν πολλά εκατομμύρια, αλλά εγώ θα έχω κάνει τον καλλιτεχνικό θρίαμβο. Πόσο για τα λεφτά θα τα πληρώσουν οι σπόνσορες. Εγώ πιστεύω πάντως ότι αυτό που θες να κάνεις, εντάξει, έχει την πλάκα του. Αλλά είναι και αγριευτικό. Φασιστικό, ρε παιδάκι μου, πώς το λένε. Σώπακα, η μέρα είναι καλό, θα τους κάνουμε. Από τη μια μέρα στην άλλη θα τους μάθει το άπαν σύμπαν. Και ποιος σου είπε ότι θέλουν να τους μάθει το άπαν σύμπαν? Όλοι κρύβουν μια ψωνάρα μέσα τους. Όταν δει ο κοσμάκι στο δρόμο κάμερα, πώς σκοτώνεται να μπει στο πλάνο. Έλα, Αρμάνθο, εσύ είσαι φευγάτο άτομο. Πρέπει να με βοηθήσετε. Εξάλλου. Εσείς είστε οι συμπροταγωνιστές στο Κωνσταντίνου και Ελένη Σόου! Δεχόμαστε! Κάτσε ρε παιδί να το... Τι να το βρε Μάνθο, θα το κάνουμε! Λοιπόν, δεν θα μου στερήσει εμένα την ευκαιρία να γίνω στάρ. Θέλω μακιγιά στο Χαρίτο, για τα μαλλιά μου Νίκολας και αμπηγές την Άντζελα Γκερέκου. Scatter the magic powder in the trash. Αμάρε, Πέγγι, κλείστο πια σήμερα αυτό το τηλέφωνο. Άντε, βόηθα και σε λίγο, τάκος μου έχει φύγει. Πέγγι, πηγαίνει τα δύο ρισκικοί στα παιδιά. Χέσε με, ρε Νικόλα, μιλάω με Ασλάνη. Μιχαλάκη μου, θα χρειαστώ οπωσδήποτε 2-3 τουαλέτες. Ξέρεις, γκράντε. Στο δικό σου το στυλ. Ναι, την Άρτα με τα Γιάννενα. Ναι, αγάπη μου, θα τα πούμε αύριο. Φιλάκια. Μωρή, Πέγγι, τι έγινε, μωρή, βρήκες δουλειά, λέγε. Στην τηλεόραση. Τι, σύριαλ? Περίπου, δηλαδή καλύτερα να στο αφήσουμε για έκπληξη. Τι είναι, τίποτα τύπου λάμψη? Όχι, παιδί μου, μιλάμε για προχωρημένη τέχνη. Εσύ, Ελένη, μου συμφωνείς ότι η τέχνη μπορεί να είναι ακραία? Μωρή, Πέγγι, πάλι θα τα βγάλεις στο πιάτο. Θα σου το πω διαφορετικά για να το καταλάβεις. Η τέχνη απαιτεί θυσίες. Άρα θα έχουμε και θύματα. Συμφωνείς με αυτό? Εγώ ξέρω το μόνο θύμα είναι αυτός που βλέπει τη μάπα. Αυτός που την κάνει μια χαρά είναι, πληρώνεται κιόλας. Και αν πάρεις και μια γερή αποζημίωση, θα σου πέσει λαχείο. Ελένη μου! Τι είναι αυτά που λες, μωρέ? Να σου πω. Από τη γαράζ μου βρήκε δουλειά, τα έχεις παίξει τελειώσει. Κορίτσια, κόφτε το λακριτή και πάρτε τον κόλο σας να σερβίρετε. Για πρόσεξε, σε παρακαλώ πολύ, πώς μιλάς σε δύο βριανές πρωταγωνίστριες. Αυτή έχει σαλτάρει τελείως. Αυτή την έχει δει όχι μόνο πρωταγωνίστρια, την έχει δει δύο πρωταγωνίστριες.
Δεν σε πειράζει που ήρθα να σε επισκεφτώ, ε? Με πειράζει τα μάλα διότι εργάζομαι. Πράγμα το οποίο εσύ αδύνατο να καταλάβεις διότι δεν εργάζεσαι ποτέ. Ήθελα να κάνουμε έτσι μια φιλική συζήτηση. Συγκεκριμένα, έχεις δει το Truman Show? Όχι, τι είναι το Truman Show? Κάνανε κάποιο show μπροστά στο άγαλμα του Truman? Αλλά αυτό το βγάλανε από τη Βασιλέως Κωνσταντίνου. Το Truman Show είναι μια ταινία που αυτή τη στιγμή Κωνσταντίνε κάνει πάταγο. Ε, όχι, Μάρθο, δεν έχω δει το Truman Show. Φροντίζει η Δεσποινής Βλαχάκη να βλέπω κάθε μέρα εδώ μέσα το Truman Show. Λοιπόν, πώς θα σου φαινόταν αν όλη η Ελλάδα έβλεπε αυτό το show με σένα και την Ελένη? Να σου πω, μακάρι να έβλεπε όλη η Ελλάδα τι τραβάω από αυτή τη γυνή, την αγενή. Και να σου πω και κάτι άλλο. Είναι σίγουρο ότι την ημέρα της δίκης για το σπίτι, στο δικαστήριο όλοι οι δικαστές θα με δικαίωνα. Α, δεν το είχα σκεφτεί και έτσι. Αλλά θα σου κάνει καλό. Ορίστε. Λέω, θα σου κάνω καλό τώρα εγώ που θα φύγω και θα σε αφήσω να δουλέψεις. Αλλά Κωνσταντίνε, θα τα ξαναπούμε σύντομα. Όχι πολύ σύντομα. Μία δόση βλακεία στη εβδομάδα μου είναι αρκετή. Αρκεί όμως να κάνεις για σήμερα μαντινά την τυρόπιτα, θα την τζακίσω αύριο. Όχι, αύριο θα φέρω κάτι άλλο. Κάθε μέρα θα έρχομαι εδώ γιατί θέλω να ξαναπετύχω το φίλο του Κωνσταντίνου, τον Τζον Χάρις. Και εγώ που θα κάνει ο Τζον Χάρις άμα δει ότι τον έχεις βάλει στο μάτι. Και εκείνος πρέπει να με έβαλε στο μάτι. Γιατί αν θυμάσαι καλά, χτες που ο Κωνσταντίνος του έλεγε πάμε στη βιβλιοθήκη και πάμε στη βιβλιοθήκη, εκείνος επέμενε να καθίσουν στο σαλόνι. Για να σε ατενίζει, ε. Δεν υπάρχει τέτοια περίπτωση, ε. Γιατί να με προσέξει εμένα την ασήμαντη, την τυποτένια. Να σου πω, να σου πω, πριν ολοκληρώσω το ρεπερτόριο, σκέφτομαι. Αυτός όντως μπορεί να σε έχει βάλει στο μάτι. Γιατί το δικό του το μάτι είναι πολύ σχίζα. Μακάρι να με θέλει κάποιος, Ελένη μου, και ας είναι και σχίζα, είναι και σάλτα, είναι και φωλιά του κούκου. Εγώ κλειδιά από τον Κωνσταντίνο δεν κλέβω. Μα πρέπει να μπούμε κρυφά στο σπίτι να τοποθετήσουμε τις κάμερες. Ας το πάνω μου, λατρεμένε μου σκηνοθέτη, εγώ η μούσα σου. Θα κλέψω τα κλειδιά της Ελένης στο μπαρ. Αφήνουμε και οι δύο τις τσάντες μας στην κουζίνα και θα είναι εύκολο. Και πώς θα μπει η Ελένη στο σπίτι της 4 ώρα το πρωί? Θα της ανοίξει ο κατακουζινός. Άμα κινδυνεύεις να μείνεις από πρωταγωνίστρια. Όχι γαμώ την ατυχία μου, γαμώ. Πού τα έβαλα? Όχι ρε, ας να μου πέσανε. Άφησε απέσιο ξυπνητήρι. Τέσσερις ώρα το πρωί. Κάτι κακό πρέπει να συμβαίνει. Κωνσταντίνε! Ξύπνα ρε! Μωρή κατά κουζίνα άνοιξε! Ε! Κωνσταντίνε, ξύπνα! Χριστέ μου και Παναγία μου πια. Είδομαι το φως. Εσείς είστε Δεσποινής Βλαχάκη! Όχι, είναι ο Χάρος και ήρθε να σε πάρει. Εσείς είστε. Τέτοιο λεπτό χιούμορ μόνο εσείς διαθέτετε παγκοσμίως. Και με τι θράσος με ξυπνάτε τέτοια ώρα, Δεσποινής? Έχασα τα κλειδιά μου, ρε, άντε άνοιξε. Να πάρεις το 7-7-7-7-7-7. Τα 7 θέλουν και λεφτά και εμένα δεν περισσεύουν τώρα για κλειδαράδες, θα ανοίξεις. Απορώ πως δεν φέρετε κανένα φίλο σας διαρρήκτη να σας ανοίξει. Γιατί ασφαλώς θα κάνετε παρέα και με τέτοια υποκείμενα. Τι χιούμορ βραδιάτικα, τι χιούμορ. Άνοιξε, ρε! Όχι, δεν σου ανοίγω, Ελένη, να κοιμηθείς έξω. Άμα κοιμηθώ έξω θα παγώσω και θα έχουμε δύο παγόκολόνες στο σπίτι. Α, είσαι και θρασιτάτη τα μάλα. Καλή νύχτα, Ελένη. Βοήθεια! Ο κατακουζινός με βιάζει! Αχ, και Παναγία. Βοήθεια! Μου σκίζει το βρακί! Σάτυρε! Μην το σκίζεις, είναι ακριβό! Πάψε, ηλίθεια! Αναχαθείς, γουρούνι, αναχαθείς που δεν μπορείς να κάνεις μια ανθρώπινη εξυπηρέτηση. Ανθρώπινη εξυπηρέτηση, το έχω ξαναπεί, Ελένη, καλούς τους ανθρώπους. Εσύ δεν είσαι άνθρωπος, εσύ είσαι υπάνθρωπος. Εντάξει, ρε Κωνσταντίνε, σε ξύπνησα, μου άνοιξε, σε ευχαριστώ, ξεφορτώσουμε. Ξεφορτώσουμε, έτσι απλά. Ούτε καν σας περνάει από το μυαλό η ιδέα ότι μπορεί να μην με ξαναπάρει ο ύπνος. Ευτυχώς που έχω δεύτερα κλειδιά. Ευτυχώς. Αμάν, τηλέφωνο, τέτοια ώρα, αν δεν θα είναι για καλό. Ναι, ποιος? Η Έλλη, η δικηγόρος μου. Έλα ρε Έλλη, πώς έγινε έτσι η φωνή σου, καλέ? Είμαι τρομερά κρυωμένη, Ελένη μου. Συγγνώμη που σε παίρνω τέτοια ώρα, αλλά υπολόγισα ότι τέτοια ώρα γυρνάς από τον μπαρ. Λοιπόν, πρέπει να έρθεις αύριο οπωσδήποτε από το γραφείο μου. Τι ανακάλυψες? Η διαθήκη του κατακουζινού ήταν μουσαντένια? Σιγά ρε Έλλη, σιγά δεν τα λένε έτσι από το με αυτά. Θα μου έρθει κανένα πλάγιο. Δηλαδή το σπίτι είναι δικό μου? Έλλη, να σε καλά, Έλλη μου, να σε καλά. Ναι, ναι, 12 η ώρα αύριο στο γραφείο σου, έγινε. Φιλάκια, καληνύχτα. I feel good.
Δυστυχής βλαχάκι. You feel good γιατί είστε ανέστητη, αλλά I feel horrible γιατί είμαι ευαίσθητος και τα νεύρα μου κυκλίδωμα. Λαϊκιστή κάγκελο. Κάνε υπομονή κατά κουζίνα, αυτή η νύχτα μένει που θα είμαστε μαζί. Αυτή η νύχτα μένει, όπα ρεπερτόριο που το έχω. Γεια σας, είναι κανείς εδώ? Για καλό και για κακό. Όχι, ο Κωνσταντίνος είναι στο Πανεπιστήμιο αφού τον πήρα τηλέφωνο και η Ελένη θα πρέπει να έχει φύγει από ώρα για να είναι συντότητα στη δικηγόρο. Το στεργείο μου θα τοποθετήσει πάνω από 30 σύρματες κάμερες. Τόσο μικρές, σχεδόν αόρατες. Και πού είναι αυτό το συνεργείο σου να τις τοποθετήσει, Ρετζόν? Αυτό θα γίνει άλλη μέρα. Σήμερα ήρθαμε για να κάνω ρεπεράζ. Τι να κάνεις? Να ανοιχνεύσω το χώρο. Να μην ξέρεις τι είναι ρεπεράζ, άσχετε μάνθο. Τζον, αυτό το επαγγέλμα το σταλέ σε μένα. Λοιπόν, πού θα βάλεις την κάμερα που θα κάνει τα κοντινά μου? Όλες οι κάμερες θα ζουμάρουν πάνω σου. Άκουσες, Μαθουλίνη μου. Όλες οι κάμερες θα ζουμάρουν πάνω μου. Μωρέ. Καλά, τώρα μη σε πάνω και τα ζουμιά από τη συγκίνηση. Και δεν μου λες, Ρετζόν, εκτός από το σαλόν θα βάλεις κάμερες και στη βιβλιοθήκη και στην κουζίνα. Και στις κρεβατοκάμερες και στα μπάνια. Θέλω να τους κινηματογραφήσω σε όλες τις φάσεις. Ρεαλισμός, όμως ρεαλισμός. Κάτσε, Ρετζόν. Πολύ ωμά μας τα λες. Στα μπάνια αποκλείεται να βάλεις κάμερες. Και τώρα δεν θα διασύρουμε τη φίλη μου δημοσίως. Ούτε το φίλο μου. Δεν νομίζω ότι το φιλοθεάμον κοινό θα πρέπει να δει βυζαντινό λόγο να κάνει την ανάγκη του. Μα γιατί φτάνει επιτέλους η ωραιοποίηση των πάντων. Ειδικά στη σκηνή του μπάνιου θέλω να ξεκινήσω με γκρο πλάν στο κολοπέιπερ. Να μου κάνεις τη χάρη, Τζον, να μου κάνεις τη χάρη. Θα υπογράψεις συμφωνητικό που δεν θα βάλεις κάμερες στα μπάνια. Και επίσης τις σκηνές που γδίνονται στις κρεβατοκάμαρες. Μα δεν γυρίζω τα στρουμφάκια. Πώς θα πουλήσω χωρίς λίγο γυμνό? Ναι, αλλά όχι του Κωνσταντίνου και της Ελένης που είναι ανυποψίαστη με την τέχνη. Εγώ που είμαι υποψιασμένη, ναι, να γδυθώ. Πέγγι, στο απαγορεύω. Αχ, βρε μάνθο μου, πόσο άσχετο συνεχίζεις να είσαι. Για τέχνη μιλάμε, αγόρι μου. Όχι, τι είναι αυτό? Ελένη! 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 Αμάν, η Ματίνα! Ελένη, είσαι μέσα? Μη μιλάτε, θα φύγει. Ελένη! Δόξα ελευθερία για όλους, έφυγε! Πάντως ρε παιδιά, παρατρίχα, ε! Η καρδιά μου πήγε να πετάξει! Πες με διεγύριο, κίνδυνος! Αυτή τη στιγμή έχω ερεθιστεί! Σιγά, εσύ Τζον, σιγά! Εσύ είναι ονόματι της τέχνης, θα μας πηδήξεις κιόλας! Οι δημιουργικοί καλλιτέχνες δεν χωλώνουν, είναι πανειδονιστές! Ματίνα, πώς μπήκες? Από την πόρτα της κουζίνας. Τους έφερα λίγο κυβέτσι. Η Ελένη αφήνει συνήθως το κλειδί κάτω από το χαλί. Να μην το ξέρουμε, να μην το ξέρουμε. Μα πού είναι η Ελένη? Εσείς από πού μπήκατε? Η Ελένη, Ματίνα, δεν είναι εδώ πέρα. Απλά της πέσαν τα κλειδιά πίσω από τον μπαρ, τα βλέπεις τα κλειδάκια, να τα. Και εγώ της τα έφερα. Εγώ πάλι έφερα την Μπέγκη που έφερε τα κλειδιά. Εγώ έφερα τον Μάνθο που έφερε την Μπέγκη που έφερε τα κλειδιά. Εγώ πάνω απ' όλα έφερα το κυβέτσι, το οποίο ο Τζον θα το δοκιμάσει οπωσδήποτε και μετά θα μου πει τι είναι προτιμότερο, να είσαι Σάρον Στόουν ή να φτιάξει το καλύτερο κυβέτσι του κόσμου. Να σου απαντήσω εγώ. Όχι, τον Τζον ρώτησα. Το κυβέτσι, το κυβέτσι. Εγώ πάω πάνω να δω και τους άλλους χώρους. Κατάλαβα. Κι. Σας ενδιαφέρουν τα νεοκλασικά. Θα σας ξεναγήσω εγώ. Όχι, όχι, αφήστε. Α, καλύτερα που σας βρήκα, εγώ σας αφήνω. Τώρα αυτό είναι επιπλοκή. Η Ματίνα θα τους πει ότι μας είδε. Και τι έγινε, βρε Μάνθο? Θα της πούμε την ίδια δικαιολογία που είπαμε και στη Ματίνα. Εμένα τώρα άλλο είναι αυτό που με απασχολεί. Πώς θα προσεγγίσω το ρόλο της Πέγκης? Τι να προσεγγίσεις, ρε Πέγκη, τον εαυτό σου θα παίξεις. Ναι, αλλά θέλω να του δώσω μια πιο τραγική υπόσταση. Δηλαδή, αντί για να λέω καλημέρα, Ελένη, να λέω καλημέρα, Ελένη. Οϊμέ. Οϊμέ, γιαούρτι που θα φάμε. Αυτή είναι η ντουλάπα. Και από εκεί είναι το μπάνιο. Τα μπάνια μου τα απαγόρεψα. Τι? Γιατροί! Για 2-3 μήνες δεν πρέπει να πέσει νερό πάνω μου γιατί έχω κάτι δερματολογικά. Μα να πιάσετε πουρί. Θα κάνω στεγνό καθάρισμα δεσποινής. Διάβασα στο σινεμά ότι είσαι παντρεμένος με μια στάρλια του Χόλιγουντ. Ήμουν δεσποινής, ήταν ανάγκη να το θυμίσετε. Αχ, σας πλήγωσε. Ναι, αυτές οι αρτίστες είναι φανταχτερές αλλά απεταχτές. Ενώ αν είχατε μια λιγότερο αντιπεσιακή γυναίκα πλάι σας, θα είχατε το κεφάλι σας ήσυχο, συμφωνείτε? Συμφωνώ. Επίσης ο έρωτας περνάει το στομάχι, συμφωνείτε? Συμφωνώ. Και πώς την έλεγαν την πρώην γυναίκα σας? Συμφωνώ. Και θα φιλιόμαστε σε όλα τα πλάνα, Μάνθο, για να δει όλη η Ελλάδα την αγάπη μας. Όπα, όχι, αυτό ξέρεις δεν μας συμφέρει. Γιατί? Γιατί οι θαυμαστές σου, Πέγκη μου, θα δουν ότι είσαι δεσμευμένη και θα χάσεις το κοινό σου. Βρε, Μάνθο, με συγκινείς, πώς με σκέφτεσαι? Κακός τους. Ήθετε να επισκεφτείτε τη χαζοκαρσόνα και γιατί κάθεστε στον καναπέ μου? Στη δική της μεριά να πάτε. Κωνσταντίνε, τι έγινε, πώς από εδώ? Πώς από εδώ?
Εδώ είναι το σπίτι μου, αν το θυμάσαι. Μα είναι μία η ώρα, βρε Κωνσταντίνε. Εσύ συνήθως έρχεσαι αργότερα. Ναι, τώρα δεν θα φεύγω καθόλου. Άρχισαν καταλήψεις και στα πανεπιστήμια. Καταλήψεις και στα σχολεία. Απεργούν οι δημόσιες υπηρεσίες. Μέσα στην προκοπή αυτή η χώρα. Απεργούν και οι δημόσιες υπηρεσίες. Γι' αυτό είναι η Ματίνα εδώ. Ματίνα! Είναι και η Δεσποινής Ματαρινάκη εδώ. Δηλαδή, όποτε λείπω, σας μαζεύει η Ελένη, μη χάσει την απαρτία. Απαρτία! Τι έγινε, μωρή, κατά κουζίνα, εδέσες να καλέσει έναν άνθρωπο στο σπίτι? Όχι, δεν κάλεσα κανέναν άνθρωπο στο σπίτι, εσύ τους κάλεσες. Όχι, παιδιά, ακάλεστη ήρθαμε. Βρελένη μου, πού να στα λέω, Βρελένη, ξέχασες τα κλειδιά σου χτες στο μπαρ. Και είπα στο μάθω να με πετάξει να στα φέρω. Εν τω μεταξύ ήταν και ο Τζον μαζί μας. Και ξαφνικά μπαίνει και η Ματίνα αγκαλιά με ένα γιουβετσάκι. Υπάρχει γιουβετσάκι, λοιπόν, θα μείνετε εδώ να σας κάνουμε το τραπέζι. Ποιο τραπέζι, δεν είναι ζυθεστιατόριο ενοικία του κατά κουζινού? Να πάτε να φάτε σπίτι, σας παρακαλώ. Κωνσταντίνε, μη μου την παίρνεις, έτσι. Αρκετά το έχω πάρει με τη φάρσα που μου κάνανε και με στείλανε μεσημεριάτικα στη δικηγόρο μου τζάμπα. Στη δικηγόρο? Καλέ, τι έγινε, Βρελένη, σοβαρά? Άσε ρε, Πεγκουλίνη, και πήρα μια χαρά ότι αυτή έχει στοιχεία έτσι να διώξουμε αυτό το βλαμμένο από το σπίτι, αλλά τελικά αυτή δεν είχε ιδέα. Βλαμμένη είστε και φαίνεστε, Δεσποινής Βλαχάρα. Όσον αφορά τις μεγάλες προσδοκίες σας, σας λέω μόνο τούτο. Όχι μόνο δεν φύγω από το σπίτι μου, αλλά εντός ολίγου θα σας πετάξω έξω κλωτσιδών. Να σου πω, μήπως σε πετάξω πρώτα εγώ έξω μπουνιδών? Α, το λες αυτό γιατί δεν έχεις δοκιμάσει το αριστερό μου κροσέ. Έλα δωρέ, έλα νησά άντρας, σου βγάλω τη γυαλούμπα. Καταπληκτικό! Συνεχίστε τον καυγά και εγώ θα κάνω ένα πανοραμίκ. Για σένα, Τζον, όλα απλά είναι. Νομίζω ότι είναι εύκολο να απομακρύνω βράδυ το κατακουζινό από το σπίτι. Τι θα το πω, ότι έχω κλείσει πρώτο τραπέζι πίστα στο ρέμο και θα έρθει τρέχοντας? Ναι, αλλά μόνο βράδυ μπορεί να μπει το συνεργείο μέσα στο σπίτι και να τοποθετήσει τις κάμερες. Και μάλιστα αργά. Που θα κοιμούνται οι γείτονες και θα λείπει και η Ελένη στο μπαρ. Να τον πάσει με τα μεσονύχτια παράσταση στο φούρνο. Θα σε φουρνίσει. Παιδιά, αφήστε. Σκέφτηκα κάτι πάρα πολύ καλό. Μάνθρο! Αν δεν συντρέχει κάποιος πολύ σοβαρός λόγος για τον οποίο με κουβαλάς 12 η ώρα τα μεσάνυχτα στο ηλιοπνευματοποτείον, τότε θα επιστρέψω αμέσως στην οικία μου αφού πρώτα σε αναπείσω δημοσίως. Ρε ανάποδε άνθρωπε, αν δεν είναι σοβαρός λόγος δε τα γενέθλια του κολλητού σου, τότε τι είναι? Μάνθο, να φέρω την τούρτα! Τι γενέθλια, ποια τούρτα? Τα γενέθλιά μου, βρε Κωνσταντίνε. Ξέρεις, δεν στο πας στο τηλέφωνο γιατί δεν μ' αρέσει να υποχρεώνω τους φίλους μου να μου φέρνουν τώρα. Μάρθο, έχεις τρελαθεί τελείως. Εσύ, παιδάκι μου, δεν έχεις γεννηθεί το Μάιο? Από ποιος που γιορτάζεις τα γενέθλιά σου τώρα? Μάιο. Ναι, ρε, Μάιο. Αυτός δεν μας έλεγε Ταύρο στο ζώδιο, Ταύρο και στο κρεβάτι? Ναι, βρε Μάνθο, τώρα που το λέει η Ελένη, Μάιο έχεις γεννηθεί. Ναι, ρε, παιδιά, έχετε δίκιο. Πόπο, δηλαδή, η αφηρημάδα μου δεν έχει όρια. Τώρα πώς εγώ νόμιζα ότι σας σήμερα έχω γεννηθεί? Ρε, εσύ μας δουλεύει. Με συγχωρείς, αγαπητέ μου, αλλά αυτό δεν είναι αφηρημάδα. Αυτό είναι αρχή μαλάκινσης. Happy birthday, dear Nandos! Σκάσε, μωρή! Σβήσε τα κεράκια και βάλε την τούρτα στην κατάψυξη και αντιφάμε σε δύο μήνες. Εγώ πάω να φύγω αμέσως. Όχι, δεν μπορείς να φύγεις, Κωνσταντίνε, δεν μπορείς να φύγεις. Κάτσε, καλέ, Κωνσταντίνε, κάτσε κάτω. Όλο και κάποιος το μόνο στα γενέθλια εδώ στο μαγαζί. Σήμερα, αύριο, μεθαύριο, να το γιορτάσουμε, βρε παιδιά, να το γιορτάσουμε. Έχω εγώ σε 10 μέρες, πιάνετε? Ωραία, πιάνετε, ωραιότατα πιάνετε. Να ζήσεις, Νικολάκη, και χρόνια πολλά. Μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Δεν πάμε καλά. Ξεκινάμε από εδώ και μετά πάμε πάνω. Σε μια ώρα πρέπει να έχουν τελειώσει όλα. Του δείξε εγώ του Ταραντίνο ότι θα πει πρωτοπορία. Κύριε σκηνοθέτα, σκέφτηκα να μην παίξω απλά τον εαυτό μου για να δείξω όλη την έκταση της γκάμας μου. Oh. Δηλαδή με το πρόσχημα ότι ως Πέγγι κάνω πρόβα στις τρεις αδελφές του Τσέχοφ να συγκλονίσω το κοινό με ένα δραματικό μονόλογο. Στη Μόσχα, αδελφές μου! Στη Μόσχα! Κοίταξε, κοίταξε. Αν βρω σπόνσορα κάποια ρώσκι βότκα, μπορεί. Προς το παρόν έχω άλλους sponsors που έχουν δώσει πολλά εκατομμύρια. Για όλες αυτές τις κάμερες που μπήκανε στο σπίτι και για τις μικροφωνικές εγκαταστάσεις, φαντάζομαι. Και όχι μόνο. Έχω νοικιάσει στούντιο κοντά στο νεοκλασικό στο Μαρούσι, το οποίο εξοπλίσαμε με την τελευταία λέξη της τεχνολογίας. Και οι sponsors πώς θα πάρουν τα λεφτά τους πίσω? Με τη διαφήμιση των προϊόντων τους. Τα οποία εσείς τα πλασάρετε συνέχεια στις κάμερες. Και όχι μόνο εσείς. Το βασικό είναι να τα πλασάρουν οι πρωταγωνιστές. Ο Κωνσταντίνος και η Ελένη, πώς θα γίνει αυτό? Βασίζομαι πάνω σας.
Θα τους πείσετε ότι πρέπει να χρησιμοποιούν τα συγκεκριμένα προϊόντα. Λοιπόν, αύριο έχουμε πρόβα τζενεράλε, ε! Εσείς θα λειτουργήσετε σαν να είμαστε στον αέρα. Είμαστε στον αέρα. Σε αυτό το σύριο δεν παίζει Βίκυ Κουλιανού. Τρέμε, κακομοίρα. Έρχεται η Πέγγι Καρά. Άκουσε με, βρε Κωνσταντίνε, για καλό σου το λέω. Άσε με, φίλτα, τι να στύψω τα πορτοκάλια μου. Τι με πειλατεύεις τόση ώρα. Μα γιατί να παιδεύεσαι, φίλε μου, και να κάνεις τις μπράτσα στύπωντας πορτοκάλια. Τώρα ήρθε το φρουτέξ. Ποιος ήρθε? Το φρουτέξ. Ο νέος φυσικός χυμός χωρίς συντηρητικά που κάθε ποτήρι ισοδυναμεί με 8 στιμένα πορτοκάλια. Άσε μας, ρε Μάρδο, που πιστεύεις ότι σου πλασάρουν. Αγαπητέ μου, είναι δυνατόν ποτέ αυτός ο χυμός να έχει τις ίδιες βιταμίνες με τα πορτοκάλια που στύβω μόνος μου? Έχει περισσότερες βιταμίνες γιατί αντλεί τη βιταμίνη C από τα πορτοκάλια, ακτινίδια και φραγκοστάφυλλα και παράλληλα είναι εμπλουτισμένος με βιταμίνες A, D και E. Αυτός είναι χυμός. Έλα λοιπόν, δοκίμασε. Όχι, σε προτιμώ να πιω αυτό που στείλω μόνος μου. Όχι, πιες το φρουτέξ γιατί ανησυχώ πολύ για την υγεία σου ως φίλος. Και όπως όλη η Ελλάδα γνωρίζει πάρα πολύ καλά, μόνο το φρουτέξ μεγαλώνει, μεγαλώνει γερά, παιδιά! Έλα, Χριστός και Παναγία. Πρώτα απ' όλα, εγώ δεν είμαι πια παιδί. Νομίζω μεγάλωσα αρκετά. Ξανανιώνει κιόλας. Πιες το λοιπόν να ξεσουφρώσεις. Τι εννοείς, ανόητε? Να ξεσουφρώσω, δηλαδή τι, έχω ρετίδες? Μεταξύ μας είσαι πλυσές. Γι' αυτό λοιπόν, πιες το φρουτέξ. Τώρα ο πλυσές σιδερώθηκε. Κωνσταντίνε, έγινες τσίτα. Μαϊμού. Τεντώθηκε, παιδάκι μου, το δέρμα σου και λάμπεις ολόκληρος. Μπράβο, φρουτέξ. Και τώρα σειρά έχει η Στρούγκα. Θα με πάσχει σε Στρούγκα? Όχι. Τώρα η Στρούγκα έρχεται στα σπίτια μας σε υπέροχα και σεδάκια. Τι, δεν θα δοκιμάσεις τον παραδοσιακό γιαούρτι αγελάδας η Στρούγκα? Μόνο με 2% λιπαρά και με πλούσια γεύση. Τώρα και Στρούγκα και light. Δεν μου λες, Μάρθο, στη Στρούγκα ή στο φρουτέξ οφείλεται ότι αληθωρίζεις? Γιατί αγαπητέ μου, τόση ώρα μιλάμε και εσύ κοιτάς το γάμο του Καραγκιόζη. Καλά τώρα σοβαρολογείς. Δεν έχεις να πας μετά πουθενά και πες να περάσεις από εδώ και να κοτσάρεις πάνω σου και αυτό το χριστουγεννιάτικο δέντρο? Α, δεν το ξέρεις, Ελένη μου, δεν το ξέρεις. Μπορεί αυτή τη στιγμή που μιλάμε κάπου να υπάρχουν κάμερες. Ποιες κάμερες, μωρή? Τι λες, μέσα στο σπίτι μου κάμερες? Όχι, Ελένη μου, αλλά πες ότι βγαίνεις στον δρόμο και σου κάνουν ένα γκάλωπ για την τηλεόραση. Πώς θα εμφανιστείς, σαν θίτσα? Σωστά. Γιατί μπορεί να σε ρωτήσουν στον δρόμο ποια είναι η γνώμη σου για το νέο κόμμα του Βρωμόπουλου, τι θα πεις? Δεν βλέπετε πώς είμαι εντυμένη, θα πεις? Όλες οι φίλες της Ξανθής Περάκη είμαστε στο πλευρό σου. Μπράβο, μωρή, μπράβο. Κανένα άλλο νέο έχεις? Ελένη μου, έχω ένα καταπληκτικό νέο. Από αυτή τη στιγμή αλλάζει και η δική μου ζωή και η δική σου. Μη μου πεις, κέρδισε τίποτα εκείνο το λαχείο που είχαμε πάρει μαζί? Όχι, Ελένη μου, αλλά είναι πραγματικά λαχείο τα καινούργια καλσόν Μπερλίνα. Ανασηκώνουν τους γλουτούς, σφίγγουν τους μυρούς και κάνουν τα ψωμάκια. Πριγανιές ή κάλεος. Όσο και να το τραβήξεις, όσο και να το τσουρωματίσεις, όπως βλέπεις, δεν φεύγει πόντος με τίποτα. Συγχάρε, Πέγγι, όλες βάλαμε καλτσόν, δεν κάναμε έτσι. Δεν θα πάθουμε τώρα ιστερία για ένα καλτσόν? Όχι, Ελένη, θα πάθουμε. Γιατί αυτό δεν είναι ένα οποιοδήποτε καλτσόν. Αυτό είναι ένα καλτσόν που το φοράς και πετάς. Να σου πω, έτσι όπως πετάς, δεν πετάγεσαι και μέχρι την κουζίνα να μου φέρεις ένα ποτήρι νερό? Ελένη μου, σου φέρα 10 καλσόν δώρο. Καταπληκτικά. Θα τα φορέσεις και θα με θυμηθείς. Γιατί η Ελένη Βλαχάκη πρέπει να φοράει μόνο καλσόν Μπερλίνα. Να σου πω, άμα είναι τζάμπα, το φοράω. Κανένα πρόβλημα δεν έχω. Μου φαίνεται και καλό. Και είναι εξίσου καλό με το καταπληκτικό τσιγάρο που σου έφερα να δοκιμάσεις. Α, μάρκα δεν αλλάζω. Αυτό το είπανε κι άλλοι. Αλλά το γλυκό πιωτό Σερέτης δεν συγκρίνεται με κανένα άλλο τσιγάρο. Δεν περιέχει καθόλου νικοτίνη. Και δεν μου λες, είναι και αυτή η κούντα τζάμπα? Γιατί άμα είναι τζάμπα, εγώ το γλυκόπιτο το Σερέτη τον καπνίζω. Εγώ δηλαδή καπνίζω και τον Αντώνη το Βαρκάρι το Σερέτη. Καλά πάει πρόβα. Υπέροχα! Πιο σημαντικό. Τηλεφώνησε στους σπόνσορες να έρθουν μεθαύριο για τη δοκιμαστική προβολή. Χάρη στο νέο επαναστατικό φίλτρο δεν περιέχει καθόλου πίσα. Yes! Μία Στρούγκα την ημέρα, το γιατρό τον κάνει πέρα. Ελπίζω όμως να υπάρχουν και στιγμές έντασης. Α, αυτό είναι σίγουρο. Αυτό το φοβερό ζευγάρι έχω χτυπήσει φλέμα. Πρέπει να σου πω, Ελένη. Κάθε τρεις και λίγο παλιοτραβιούνται. Ας πού, ο Μάρκος και η Πέγγι είναι σκηνοθετημένοι να τους βάζουν σπιουλιές. Βρε, Ελένη μου, τόση ώρα σου μιλάω για τα καταπληκτικά Σερέτης και εσύ συνεχίζεις και καπνίζεις από τα δικά σου. Δοκίμασε ένα από τα καινούργια καταπληκτικά Σερέτης. Τι λες, μωρή Πέγγι, πού κοιτάς τόση ώρα? Καλά, το μυαλό. Τι κάνει αυτή, έλα Χριστέ. Καλά, φέρε ένα, άντε, φέρε ένα να τελειώνουμε. Να δούμε πώς είναι και αυτά τα Σερέτης. Δεν είσαι καλά, πας καλά καθόλου?
κακό. Λοιπόν. Μα τι κάνετε, Δεσπίνης Βλαχάκη? Τώρα τα καπνίζετε και δύο-δύο. Δηλαδή έχετε βαθεί να με δολοφονήσετε δια των τσιγάρων? Να ανησυχείτε, δεν παθαίνει τίποτα. Κακό σκυλί ψόφα δεν έχει. Δεν θα σου απαντήσω γιατί θα διαπληκτιστούμε πολύ άσχημα. Πάω στη βιβλιοθήκη να. Όχι, δεν θα πα. Θα κάτσει εδώ να τι απαντήσει γιατί ο άντρα πρέπει να έχει τον τελευταίο λόγο. Μωρή Πέγγι, τι λέει ο δικό σου? Άσε το δικό μου, Ελένη, τι λέει. Ο Κωνσταντίνο την αυτά που λέει. Σκυλόβρισε τον. Εντάξει, μωρή, δεν μου είπε και τίποτα, να μην καπνίζω, μου είπε. Και θα σου πει εσένα ο Κωνσταντίνο κατακουζινό τι να κάνει. Εσύ, Ελένη μου, είσαι δυναμική γυναίκα. Βρίστο να. Μάρθω. Πε την καρσόνα βού να σταματήσει, διότι θα την βρίσω και αυτήν. Α την αυτήν, την Ελένη να βρει που σε είπε κατόμυαλο. Πότε? Τότε που γύρισε ξαφνικά από την εκπαιδευτική εκδρομή στη Μονεμασιά. Πριν από τρει μήνε. Πώ το θυμήθηκε αυτό? Εξεχνιούνται αυτά, ρε Κωνσταντίνε. Όχι! Έχεις δίκιο! Δεν ξεχνιούνται αυτά τα πράγματα! Πως τολμήσατε, Δεσποινής Βλαχάκη, να μου αποκαλέσετε σκατόμυαλο! Γιατί εκείνος πως τόλμησε να σε αποκαλέσει χυδαία εταίρα! Πότε καλέ, ούτε που το θυμάμαι. Α, λες τότε καλέ που νόμιζα ότι κάναμε βίζιτες στο σπίτι. Ναι, γιατί είναι διαστραμμένος! Έχεις δίκιο, Πέγγι. Είναι διαστραμμένος. Νομίζω ότι δεν ξέρω με τι διαστραμμένο συγκατοικώ. Διαστραμμένε μανιαμούνια! Την ακούς, Μάρθο! Την ακούς την τελευταία αμόρφωτη των καυσώνων! Πώς τολμάει να ομιλεί σε ένα καθηγητή του Πανεπιστημίου! Θα σε πατάξω, Ελένη! Και βέβαια πρέπει και να την πατάξεις και να την πατήσεις και αυτή να σε βρίσει για να κάνουμε τόπ τηλεθέαση! Τι λες, ρε μάγκα που θα σε βοηθώ! Ξανατού σου γελίε! Και μετά το καυγά κάνουνε άγριο σεξ! Θα καθιλώσουμε όλους τους Έλληνες, τους δέκτες! Με ξαναπτύει, Μάνθο! Με ξαναπτύει αυτό το τέρας! Αυτό το τέρας με το δύο συγκατοικό! Δεν το πιστεύω! Αρκετά! Εμείς οι δύο, Ελένη, είμαστε η μέρα με τη νύχτα! Δύο τόσο διαφορετικοί άνθρωποι που τελικά ενώνονται! Και πώς την έχει δει δηλαδή τώρα η Πέγγι? Θα παίρνει ρεπό για να κάνει κουρόμορφιάς. Ναι, γιατί λέει είναι έτοιμη για τη μεγάλη στιγμή της καριέρας. Αυτό πάλι πού το πας, που πρόκειται κάπου να παίξει και δεν μας λέει και πού? Αμάν, αμάν, εμείς θα τα πλύνουμε όλα αυτά τα ποτήρια? Καλησπέρα! Αμ, δεν θα τα πλύνουμε εμείς! Καλώ στη Ματίνα, την καλύτερη ποτηροπλήστρα της Αθήνας. Ελένη, ήρθε να μου πεις τη γνώμη σου. Να πάω προσώπητα ή να πάω μουσακά? Να πας να πλύνεις τα ποτήρια. Αργότερα, πες μου τώρα τι να πάω, στον Τζον να φάει. Σε ποιο Τζον? Στον Τζον Γουέιν? Α, καλέ στον Τζον, βέβαια, το συμβατή του επικουρού. Ναι, ναι, το πέτυχα σήμερα στη γειτονιά μας. Δουλεύει σε ένα στούντιο τηλεόρασης. Έλα. Ναι, δουλεύει από το πρωί μέχρι το βράδυ. Ετοιμάζει κάτι πολύ μεγάλο. Φαντάζεσαι τώρα τι ιδέες θα βρει την καντίνα του στούντιο. Κατάλαβα, έχει να δουλέψει τάπερ. Να σου πω, Ματίνα, δεν θα μου πάρει τη σειρά, εντάξει. Έχω προτεραιότητα λόγω παλαιότητας. Τι γίνεται, Ματίνα? Α, τι κάνει, Νικόλα? Ήρθα να πω ότι ο κουβέντας με την Ελένη και από τις ευκαιρίες σου έφερα και ένα κέικ που έφτιαξα με τα χεράκια μου. Άρε Ματίνα, λανιάρα, δυο-δυο τους χτυπάς τους γκόμενους. Ευχαριστώ, ρε Ματινάκη. Και ξέρεις, αυτές τις μέρες φιλοξενώ μια Ιταλίδα που είναι τρομερή γλυκατζού. Οπότε το βράδυ μετά το γλυκό, θα φάμε το γλυκό. Ελένη. Άστο, Ματίνα, άστο, εσύ πάσχεις. Από υπογλυκαιμία. Μην περάσει κανείς μέσα, μόνο το παιδί από το εστιατόριο, ε. Έχω παραγγείλει έξω φαγητό, γιατί αν συνεχίσει ο αντρός στην καντίνα εδώ, δεν την γλιτώνει την δηλητηρίαση. Μάλιστα. Και όχι τίποτα άλλο, θα χαρεί και ο Ταραντίνο. Γεια σας, να περάσω. Απαγορεύεται. Α, μα πώς, έφερα φαγητό για τον κύριο Τζον Χάρις. Α, είστε οι... Περάστε. Α, μην μου πείτε ότι σας έχει μιλήσει για μένα. Χριστέ μου, εσύ που τα πάνθωρας, προστάτευσόν μου εκ του πονηρού. Ωραία στιγμή. Ο θρησκόληπτος καθηγητής θα συγκινήσει τον κοσμάκι. Πουλάκι, θρησκεία τελευταία. Και πάρα πολύ μάλιστα, αν κρίνουμε από το Χριστόδουλο. Οπαλά, η Ελένη μπαίνει στο δωμάτιό της. Συνέχισε, κούκλα μου, συνέχισε αυτές τις φάσεις. Μακάρι να επαναληφθούν αύριο στη δοκιμαστική προβολή για τους σπόνσορες. Θα τις δείχνω ένα λάξ. Απ' τη μια ο καθηγητής προσεύχεται, απ' την άλλη γκαρσόνα δίνεται. Καμπάνια έχεις βάλει, κάμερες? Όχι, όχι, δυστυχώς. Θα είναι εδώ εκπρόσωποι από τη Στρούγκα, τη Φρουτέξ, από τα Καλσόν και μόνο εκπρόσωπος Ερέτης δεν μου το έχει φιξάρει ακόμα. Ναι. Πρέπει να είναι όλοι οι σπόνσορες. Να ενθουσιαστούν από αυτό που θα δουν και να πάρουμε επιτέλους το πράσινο φως να ξεκινήσει το Κωνσταντίνου και Ελένη σοου. Έλα, Ματινάκη, περνά μέσα. Όχι εσύ, έλα έξω. Έλα, καλέ με. Τι τραβάς, μωρή κουλή? Έλα έξω. Περνά μέσα, καλέ. Θέλω να μου πεις πώς περιποιείσαι αυτά τα ωραία ζουμπούλια. Να σου πω, έχεις πυρετό. Έλα έξω. Τι είναι, καλή, τι τρέχει? Ελένη, μόνο έξω μπορώ να σου μιλήσω, γιατί όλο το σπίτι εκτός από τα μπάνια έχει καλωδιωθεί από κάμερες και μικρόφωνα. Να σου πω, πρέπει κατεπηγόντως να βρεις γκόμενα γιατί δεν είσαι καλά. Ελένη, σοβαρολογώ. Αυτό που συμβαίνει εδώ αγγίζει τα όρια της επιστημονικής φαντασίας.
εμείς βλαχάκι. Πρώτον, μπαίνετε στην κρεβατοκάμαρά μου χωρίς να χτυπήσετε. Δεύτερον, μπαίνετε στην κρεβατοκάμαρά μου χωρίς να χτυπήσετε μαζί με τη χτυπημένη. Τρίτον, μπαίνετε στην κρεβατοκάμαρά μου χωρίς να χτυπήσετε μαζί με τη χτυπημένη και με διακόπτετε την ώρα που διαβάζονται σπράξεις των Αποστόλων. Δόξα τω Θεώ, τελείωσε. Άσε τον του Αποστόλου και πάμε μέσα. Πού? Μέσα, παιδί μου, στο κουτούκι του Αποστόλη. Έλα γρήγορα. Τι λες, Ελένα, έχει χαλάσει το καζανάκι μου και σκέφτηκα ότι ένα άντρα, τέλος πάντων, ένα πράγμα σαν και σένα, μπορεί να δώσω τα χεράκια. Όχι, η χεράκι δεν δίνω. Σε καζανάκι δεν πιάνει το χέρι μου σε αυτά τα πράγματα. Το χέρι μου πιάνει μόνο κονδυλοφόρους και πένες. Αλλά θα πιάσει και κανένα φραγγέλιον και θα σε κάνω μαύρη. Τελείωνε και ένα, παιδί μου, να σου πω. Με την ανάγκη σκάσε. Αφήστε με. Αφήστε με. Σα παρακαλώ πάρα πολύ. Αφήστε με. Δεν θα τρώω αυτά περί χαλασμένου καζανακίου εγώ. Καζανάκι ήταν πρόφαση. Και τότε γιατί με φέρατε εδώ? Τι θέλετε από μένα? Μήπως θέλετε να με διάσει το ομαδικός? Μπράβο, Κωνσταντίνε, το βρήκες, Ματίνα. Χδίστον. Σας παρακαλώ. Τι παρακαλάς, μωρέ? Δεν πρόκειται για το δικό σου βιασμό. Πρόκειται για το βιασμό της προσωπικής μας ζωής. Κωνσταντίνε, μας κάνουνε σύριαλ χωρίς τη θέλησή μας. Ναι, ο Τζον Χάρις με τη βοήθεια του Μάθου και της Πέγγης. Τα άκουσα όλα. Φτιακ. Μήπως τα αυτιά σας λειτουργούν όπως ο εγκεφαλός σας στη σπίτι της Ματίνα, δηλαδή δεν λειτουργούν? Ναι, καλά, και εγώ έτσι νόμιζα στην αρχή ότι λέει μπουρμπούτσα, λέει Ματίνα. Αλλά άμα τα καλοσκεφτείς, σκέψου τώρα τα ψεύτικα γενέθλια του Μάνθου, την Μπέκη που βρήκε τα κλειδιά που είχα χάσει εγώ, μετά όλα αυτά που μας βάζαν και τσακωνόμαστε, αν το άλλο με τους σπόνσορες. Ποιους σπόνσορες? Ένας χυμός φρουτέξ που ανεβαίνει στη Στρούγκα φορώντας καλσόν Μπερλίνα και το άλλο καπνίζει εκείνα τα τσιγάρα του Σερέτη. Τι θα σε πει, Ελένη? Μνηστητή μου, κύριε. Κωνσταντίνε. Κωνσταντίνε, έλεγε στη Ματίνα. Κωνσταντίνε, ο μεγάλος αδελφός είναι εδώ και μας βλέπει. Ακόμα άκουσα τον Μάνθο και την Μπέγκη. Έπρεπε να βάλω κάμερες και στα μπάνια. Τι κάνουν τόση ώρα εδώ μέσα, τι κάνουνε? Φτός σου έχασα το ομαδικό όργιο. Τζον, ανακοινώνησα με το Σερέτη, είναι οκ. Είμαστε έτοιμοι για το μεγάλη, μεγάλη βραδιά. Άσε, πολύ αγαπημένη, ανοίγω εγώ. Όχι, πολύ αγαπημένη, ανοίγω εγώ. Επέστρεφε στη μελέτη σου. Τότε ας ανοίξουμε αμφότερη. Ομού. Ομού και βραστού. Θα είναι η καλή μας φίλη. Ναι. Καλώς τους. Γεια σας. Στη Μόσχα, αδελφές μου. Στη Μόσχα. Φόρεσα ένα απλό φόρεμα τρανούλης και σας έφερα την καταπληκτική ρώσικη βότκα Μπαρμπούσκαια. Τι κάνατε πριν? Μαλώνατε, μαλώνατε, συνεχίστε. Μα γιατί να μαλώνουμε, Μάνθο? Έχουμε τίποτα να μοιράσουμε με τη συμπαθεστάτη, αξιολάτρευτη συγκατοικό μου? Πρώτα απ' όλα το σπίτι. Γιατί να το μοιράσουμε το σπίτι? Δεν ζούμε τόσο μονιασμένα. Κωνσταντίνε, η κοτόσουπα που σου έφτιαξα είναι έτοιμη. Όταν θελήσεις να φας, πες μου να στραγγίξω την κότα. Δεν το πιστεύω. Μαγείρεψες εσύ και μάλιστα στον Κωνσταντίνο. Α, η Ελένη όταν θέλει είναι θαυμάσια κότα. Μαγείρισα. Τι θαυμάσια μαγείρισα, ρε Κωνσταντίνε, με δουλεύεις. Εσύ δεν την έλεγες συνέχεια ακαμάτα και άχρηστη? Είπα εγώ τέτοιο πράγμα για την Ελελίτσα? Ελένη, αν παραφέρθηκα κάποιες φορές, σου ζητώ ταπεινά συγγνώμη, φίλη μου. Κι εγώ, Κωνσταντίνε, αν είπα ποτέ κάτι απρεπές. Forgive me, φίλε μου. Τι φίλοι, ρε παιδιά, και φίλοι και καριοφίλοι. Εσείς είστε σου αυτό και το καντήλι. Άντε, πλακωθείτε εκεί πέρα για να δει και ο Κοσμάκης καμιά σύγκρουση. Μα τι λες, Μάνθο? Λέω, να, είναι να μην συγκρουστείς, Κωνσταντίνε, όταν η γαϊδάρα αφήνει συνέχεια τις πίτσες πάνω στο τραπέζι ξεραμένες και θα γεμίσει όλο το σπίτι μυρμήγκια. Μάνθο, Μάνθο, η συγκατοίκηση θέλει και κάποιες παραχωρήσεις. Γλυκιά κατά κουζίνα, επικουρίτσα. Εμένα θα με συγχωρέσεις και πάλι, πάω να πλύνω στην κουζίνα εκείνη την κουμούτσα με τα πιάτα. Όχι, όχι, Ελενίτσα. Δεν είναι δυνατόν να χαλάσεις αυτά τα κρυλοδάχτυλα, αυτό το αλαβάστρινο χεράκι. Θα πάω εγώ στην κουζίνα να πλύνω την κουμούτσα. Με υποχρέωσες, Κωνσταντίνε. Σε ευχαριστώ. Παρακαλώ. Θα τρελαθώ. Τον αγαπώ. Τον αγαπώ. Μα δεν καταλαβαίνω, κύριε. Τι παρακολουθούμε, το μικρό σπίτι στο λιβάδι? Ελένη, έχεις τρελαθεί. Αυτό είναι το ζευγάρι που θα καθήλωνε την Ελλάδα με τις θυελώδεις εντάσεις? Ειλικρινά, δεν καταλαβαίνω, δεν καταλαβαίνω. Η συμπεριφορά τους είναι ανεξήγητη, αλλά... Τι είναι αυτά που είναι διαφορετικά. Έστω και έτσι, μέσα από μια γλυκιά ήρεμη συμβίωση,
μπορούν να διαφημιστούν τα προϊόντα σα. Τέλος πάντων, Ελένη μου, πες μου τη γνώμη σου για τα καλσόν. Α, ναι, δεν σου είπα. Λοιπόν, αυτά τα καλσόν Μπερλίνα, πολύ μεγάλη μάπα. Τι λες, Ελένη μου, τα καλσόν Μπερλίνα είναι τα καλύτερα. Κοίταξε, έτσι που το βλέπω τώρα πάνω σου για γάντι, καλό είναι. Αλλά για καλσόν μιλάμε μεγάλη μάπα. Με το που τα έβαλα, ξέρεις τι έπαθα, έπαθα. Φλεβιετιδά, έβγαλα ένα γκάλο και μια χιονίστρα καπάκι. Άσε και το άλλο, ε. Άρχισα να μακραίνω τρίχες των ποδιών μου. Τι λες, Ελένη μου, τα καλσόν Μπερλίνα, τα καλσόν Μπερλίνα είναι υπέροχα. Σου λέω είναι μάπα. Τρεις φορές έχω ξυρίσει. Σήμερα και πάλι ξύρισμα θέλω. Αφού σκέφτομαι να βάλω τη δικηγόρο μου, να του κάνει μήνυση. Χριστός και Παναγία! Απίστευτο, έχουμε κάποιες μικρές επιπλοκές, αλλά το τέλος θα είναι αίσιο. Απέσιο. Αυτό το χημικό παρασκεύασμα. Αυτό. Αυτό εδώ το χημικό παρασκεύασμα. Που έχουν το θράσος να το αποκαλούν και φυσικό χυμό, είναι για τα σκουπίδια. Αυτό εδώ λέω το χημικό παρασκεύασμα. Μα τι κάνετε, κύριε Κωνσταντίνε, πετάς το φρουτέξ στα σκουπίδια. Στα μούτρα εκείνων που το παρασκευάζουν έπρεπε να το πετάξω, Μάρθο. Με το που το ήπια, έπαθα ξυνήλες, καούρες, νεύρωση στομάχου, σκολικοειδίτιδα, προστάτη και έβγαλα και σπηλιά. Πού, θες να σου δείξω. Στο μόνο πράγμα που μας χρησίμευσε το φρουτέξ είναι που καθάρισε το πουρί από τη λεκάνη της τουαλέτας. Ναι, αλλά για το γιαούρτι Στρούγκα δεν μπορεί να πεις. Μάλθω, με το που μυρίζω αυτό το γιαούρτι μου έχετε μια τάση προσέβετο. Μα τι λες τώρα, Κωνσταντίνε, σοβαρά μιλάς. Το ζωντανό γιαούρτι Στρούγκα. Αυτό δεν είναι ζωντανό. Αυτό είναι ψόφιο. Γιατί μυρίζει σαν ψόφιο, σαν ωραίος. Πάρ' το από εδώ. Πάρ' το. Πάρ' το, κολοστρούγκα. Πόρε πέγε αυτά τα κολοτσιγάρα που μου έδωσες, χάλια με καταστρέψαν. Τα τσιγάρα σε ρέτης, τι λες Ελένη μου, μιλάμε για τα πιο υγιεινά τσιγάρα του κόσμου. Ποια υγιεινά μωρή πέγε, μισό παγέτο έκανα και βράζει βράζει όλο μου το στήθος σαν συμφωνή μου. Σαν τραβεστή έχει γίνει. Λέω να αρχίσω και αρσιβαρών τώρα. Απαράδεκτο, κύριε. Το εγχείρημά σας για μένα είναι να περάσει το φιάσκο. Σας παρακαλώ πολύ, ηρεμήστε, κυρία μου. Και ασφαλώς θα ζητήσουμε πίσω τα εκατομμυριά μας που επενδύσαμε για αυτή την ανοησία. Πάμε! Όχι! Γυρίστε πίσω! Σας πάνε, πάμε! Μην με αντιμετωπίζετε έτσι! Είμαι ο Έλληνας Ταραντίνο. Κωνσταντίνε, σε παρακαλώ, ξαναδοκίμασε το γιαούρτι Στρούγκα, αφού σου λέω είναι υπέροχο. Μάνθο, το γιαούρτι Στρούγκα κάνει μόνο για ένα πράγμα. Για γιαούρτομα. Άξινος και ξερός. Και εσύ, έλα εδώ. Και εσύ, κύριε Χάρης, εσύ και όλη εκεί η παρέα σου, οι πανιστηρτζίδες, μη σας πετύχω καμιά μέρα στο δρόμο, γιατί... Δεν τη γλιτώνετε τη Στρούγκα.